Ονομάζομαι Γιώργος Γιαννακίδης. Ασχολούμαι με τα μαχητικά αθλήματα από τα 14 μου. Όταν πρωτογράφηκα είχα πάει με τον πατέρα μου, ήρθα εδώ στο δάσκαλο και είχε, αν θυμάμαι καλά, 40 ευρώ ο μήνας. Και λέω στον πατέρα μου, δεν θέλω ένα μήνα, θέλω ένα χρόνο. Ήξερα ότι θα μ' αρέσει. Ο ένας χρόνος έγιναν 10 και βάλε. Όταν έκανα το τεπούτο μου στο MMA επαγγελματικά, ο πατέρας μου δυστυχώς δεν ζούσε. Είμαι μαχητής, σημαίνει ότι μάχομαι πάντα. Σε οτιδήποτε στη ζωή, όχι μόνο για το άθλημά μας, γενικά. Δηλαδή, αν δεν θες, δεν γίνεται. Πρέπει να το θες πάρα πολύ, να έχεις πειθαρχία και τσαμπουκά, πιστεύω. Θέλει και λίγο τσαμπουκά. Τώρα αυτό είναι μια τεράστια ευκαιρία όλο αυτό που θα γίνει για να μπορώ επιτέλους να βιοπορίζομαι από αυτό το πράγμα, να μην χρειάζεται να έχω άλλα στο μυαλό μου και να το κάνω επάγγελμα, να το κάνω τρόπο ζωής. Όποιος και να βρεθεί απέναντί μου θα τον κερδίσω, θα φτάσω τελικό και θα πάρω και το τελικό.